Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε και φέτος το 4ο Φεστιβάλ Περεβική Τρίπολης που συνδιοργανώνει ο Πολιτιστικός Σύλλογος Δολίχης με την Περιφέρεια Θεσσαλίας, Περιφερειακή Ενότητα Λάρισσας. Ο πρόεδρος του Πολιτιστικού Συλλόγου, κ. Ευάγγελος Τσακδάκης, θα απευθύνει σύντομο χαιρετισμό. Αγαπητοί προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι, εκ μέρους του Πολιτιστικού Συλλόγου Δολίχης, σας ευχαριστούμε πολύ που παρευρίσκεστε στο 4ο Φεστιβάλ Περεβική Τρίπολης, το οποίο φέτος είναι αποτέλεσμα συνδιοργάνωσης του Πολιτιστικού Συλλόγου Δολίχης με την Περιφερειακή Ενότητα Λάρισσας. Έχουμε τη χαρά και την ιδιαίτερη τιμή σήμερα να φιλοξενούμε τον κορυφαίο Έλληνα καθηγητή ανθρωπολογίας, τον κύριο Άρη Πουλιανό, την αρχαιολόγο της 7ης Εφορίας Βυζαντινών Αρχαιοτήτων Λάρισσας, κυρία Σταυρούλα Δρόλια, και τον αρχαιολόγο κύριο Σπύρο Κουγιουμτζόγλου. Ο κύριος Πουλιανός θα μας μιλήσει για την καταγωγή του ανθρώπου. Η κυρία Δρόλια θα μας παρουσιάσει την εργασία της για το Βυζαντινό Ναό Μεταμορφώσεως του Σωτήρος και ο κύριος Κουγιουμτζόγλου θα μας δώσει νέα στοιχεία για τον αρχαιολογικό χώρο Καστρί Δολίχης. Έχουμε όμως και την ιδιαίτερη τιμή σήμερα να φιλοξενούμε τη Δημοτική Χοροδία Λιδοχώρου Ιωάννης Αγγελαρίδης, την οποία διευθύνει ο Ευθύμιος Μαυρίδης. Στο περσινό φεστιβάλ μιλήσαμε για την ευαισθησία που περιμέναμε να δείξει ο νέος Δήμος, ο Δήμος Ελασσόνας, για τη συνέχιση των ανασκαφών στο Καστρί Δολίχης, στη λύση του προβλήματος της πρόσβασής του και στη συντήρηση του Βυζαντινού Ναού Μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Οι αρχαιολογικοί χώροι και τα βυζαντινά μνημεία στη σκιά του Ολύμπου είναι ο πλούτος της περιοχής μας και κατά συνέπεια της επαρχίας Ελασσόνας. Πρέπει να επενδύσουμε σε αυτόν τον πλούτο και να τον αναδείξουμε. Ο Ελασσόνας και την Περιφερειακή Σύμβουλος, κυρία Μαρία Μαμάρα, στέλνει τους εγκάρδιους χαιρετισμούς και την αγάπη της. Επίσης, την εκδήλωση χαιρετίζουν ο κύριος Φίλιππος Αχινίδης, Υφυπουργός Οικονομικών, και ο κύριος Μάξιμος Φαρακόπουλος, Βουλευτής Λάρισσας. Ο καθηγητής Ανθρωπολογίας, κύριος Άρης Πουλιανός, θα μας μιλήσει για την καταγωγή του ανθρώπου. Το έργο του κυρίου Πουλιανού προβάλλει την Ελλάδα παγκοσμίως και η επιστημονική του θέση για το κρανίο του ανθρώπου που βρέθηκε στο Σπύρο των Πετρελώνων ανατρέπει τα σημερινά δεδομένα για την καταγωγή του ανθρώπου. Ήμουν στο εξωτερικό, μέτρησα αρκετές χιλιάδες Ελλήνων ανθρωπολογικά και κατέληξα στο συμπέρασμα ότι ο λαός μας, εμείς οι Έλληνες, είμαστε ντόπιοι κατά ντόπιοι. Δηλαδή δεν βαστάμε ούτε από την Βόρειο Ευρώπη Σουηδοί, ούτε από την Αφρική Αφρικανές. Δεν ήταν, είμαστε εμείς οι άνθρωποι που περπατάμε στα δύο πόδια, αλλά συνδεόμεθα με άλλα ζώα που υπήρχαν πριν από μας. Οι άνθρωποι βαστάνε από τους πυθίκους, δηλαδή ήμασταν εμείς με τα 4 παλιά και πάνω στα δέντρα. Γι' αυτό τα οστά που πρωτοβρήκα στην Εύβοια του Ελλαδοπυθίκου αποδεικνύουν ότι βαστάει όλο το ανθρώπινο γένος από εκείνα τα οστά που βρίσκονται σήμερα στο Μουσείο των Πετραλώνων Χαλκιδικής. Για πρώτη φορά θα γίνει παρουσίαση εργασίας σχετικά με το Βυζαντινό Ναό Μεταμορφώσεως του Σωτήρος από την αρχαιολόγο κυρία Σταυρούλα Δρόλια, της 7ης Εφορίας Βυζαντινών Αρχαιοτήτων. Αποτελεί σημείο αναφορά στο κέντρο του χωριού, με το μακρόστενο σχήμα του και τον εντελώς ιδιαίτερο τρούλο του που προκαλούν πάντα το ενδιαφέρον των περαστικών. Οι ιδιαιτερότητες της μορφής του οφείλονται στις συνεχείς μετασκευές που γνώρισε, όπως συμβαίνει με όλους τους ενοριακούς ναούς με μεγάλη ιστορία. Αυτό είναι το παλιό τέμπλο του ναού πριν την απόσυρσή του για συντήρηση. Βέβαια το επιστήλιο υπάρχει και εδώ και είναι ακόμα στη θέση του, απλώς οι εικόνες μεταφέρθηκαν στο Βόλο για συντήρηση στα εργαστήρια της 7ης Εφορίας Αρχαιοτήτων και έχουν επιστρέψει τώρα και ήδη είδατε τις 2 εικόνες σήμερα τοποθετημένες στο τέμπλο. Μετά από τις σημαντικές προσπάθειες του Πολιτιστικού Συλλόγου σε συνεργασία μαζί μας και με τον ιερέα του χωριού για να γίνει πάλι μια αποκατάσταση του παλιού τέμπλου. Οι προσπάθειες αυτές είναι ακόμη στην αρχή. Είναι χαρακτηριστικό ότι η έλλειψη ικανών ζωγράφων την εποχή αυτή στη Βόρεια Ελλάδα, το 1500 που μιλάμε, οδήγησε τα μεγάλα μοναστήρια της Ελλάδας στην κλίση κριτικών ζωγράφων, θα το έχετε ακούσει, που έδωσαν αργότερα μεγάλη ανάπτυξη στη ζωγραφική στο Άγιο Όρος.
Το πρώτο γνωστό δείγμα είναι η Μονή του Αγίου Νικολάου να παυσά στα Μετέωρα, όπου εργάστηκε ο Θεοφάνης το 1527, 10 χρόνια μόλις μετά το ναό της Δολύχης. Ο ναός της Δολύχης αντιπροσωπεύει το μετέχμιο των δύο τάσεων, της Μακεδονίας των Παλαιολόγων και της Κρητικής Σχολής, είναι δηλαδή ανάμεσα στις δύο αυτές τάσεις, δηλαδή παρουσιάζει το τελευταίο στάδιο εξέλιξη της μακεδονικής ζωγραφικής πριν την εμφάνιση των Κρητικών, και αυτός είναι ένας επιπλέον λόγος, εκτός από όλους τους άλλους που είπαμε, για την ανάγκη να συντηρηθεί και να αναδειχθεί αυτό το σπάνιο μνημείο. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο αρχαιολόγος κ. Σπύρος Κουδουμτσόγλου θα μας παρουσιάσει το ψηφιδωτό από την αρχαιότητα έως τη Βυζαντινή περίοδο σε συνδυασμό με το ψηφιδωτό της Βασιλικής Α της Δολύχης. Θα παρουσιάσει επίσης τα περσινά ευρήματα των ασκαφικών εργασιών στο καυτρί της Δολύχης. Παρακαλείται ο κ. Σπύρος Κουδουμτσόγλου. Έχει εξωστεί με πλήθους και σώζεται αποσπασματικά, διότι πιθανόν το χώρο θα του συλλήφθηκε για τα φέση. Πύλινες πλάκες, και εδώ ο χώρος πιθανότατα μετά την κατασκευή του ναού να χρησιμοποιηθεί και σαν υπηρεσία. Συνεχίστηκε ανασκαφική έρευνα στο καστρί Δολύχης του Δήμου Λιβαδίου. Η έρευνα χρηματοδοτήθηκε εξ ολοκλήρου από το Δήμο Λιβαδίου και ξεκίνησε στις 2 Οκτώβρου 2010 και ολοκληρώθηκε στις 4 Σεπτεμβρίου 2010 με τη συμμετοχή 6 εργατών. Αρχικά έγιναν απόψη και θα ήθελα να ευχαριστήσω το Σύλλογο της Δολύχης για την πρόσκληση και θα ήθελα επίσης να ζητήσω από τη νέα Δημοτική Αρχή να συνεχίσει το έργο που ανέλαβαν όλες οι προηγούμενες δημοτικές αρχές. Δηλαδή, τη συνέχιση των ασκαφικών ερευνών σε όλο τον περιοδικό χώρο. Άζωρο, Πίθιο, Δολύχη. Οι μέρες που διανύουμε γνωρίζω ότι είναι δύσκολες, αλλά θέλω να πιστεύω ότι η αγάπη για τον πολιτισμό δεν έχει χαθεί. Η περιοχή έχει ανάγκη από τον πολιτισμό, γιατί οι κάτοικοι της απέδειξαν όλα αυτά τα χρόνια ότι αγαπούν τον τόπο τους και είναι άξιοι συνεχιστές της ιστορίας αυτού του τόπου. Σας ευχαριστώ. Έχουμε τη χαρά τη σημερινή εκδήλωση να πλαισιώνεται από την παρουσία της Δημοτικής Χοροδίας Φυτοχώρου. Με αφορμή το έτος 2011, έτος Ελίτη και Γκάτσου, το πρόγραμμα της συναυλίας θα συζητείται με τους δύο Έλληνες μεγάλους ποιητές. Ας την απολαύσουμε. Καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε τον κύριο Τσακνάκη που μας έδωσε την ευκαιρία να είμαστε σήμερα εδώ, να γνωρίσουμε εσάς και την όμορφη Δολύχη και εμείς με τη σειρά μας να σας παρουσιάσουμε και να σας χαρίσουμε ένα όμορφο χοροδιακό πρόγραμμα με τραγούδια των εκλεκτών μουσουργών στρατών. Στην άκρη του γυαλού παίξανε στα ζάρια τη μικρή αλλού. Μια τσάρκα για να δω τι γίνεται. Δίνει βουτιά στα κύματα και κάνετε, ξανανεβαίνει για την βάρκα πιάνετε. Άιντε μωρό μου ανέβα και κινήσαμε, 5 φορές τους ουρανούς γυρίσαμε. Άιντε μωρό μου ανέβα και κινήσαμε,
συγκινώ την αμορφό και τα λεπτά παιδιά της. Εσύ τσιτζίνια Βαγγελή, γεια σας η ώρα η καλή, ο βασιλιάς ο ήλιος ζει, κι όλοι αποκρίνονται μαζί. Ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει, ο βασιλιάς ο ήλιος ζει. Ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει και ζει, ο βασιλιάς πει. Μη παρακαλώ σας πει, μη παρακαλώ σας πει, λησμονάτε τη χώρα μου. Μη παρακαλώ σας πει, λησμονάτε τη χώρα. Σαν αγκαλιάστηκα και πλάτες κάνουν έρωτα σαν πρώτα, στη μετέλη στον νεκρότα. Παραμύθι, παραμύθι, το βρουκί και το ρεβίθι, βοήθησε και εσύ να γίνει όλη γης αγαπημένη. Βοήθησε και εσύ να γίνει Ζαβάρα Κατρανέμια, Ζαβάρα Κατρανέμια. Αλληλούια, αλληλούια. Ζαβάρα Κατρανέμια, ήλαιος, ήλαιος, λάμπα, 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 νέμια. Αλληλούια, αλληλούια, ήλαιος, λάμπα, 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 νέμια. Αλληλούια, αλληλούια. Άρη Πουλιανό για την προσφορά του στην ανθρωπότητα και για την παρουσία του στο 4ο Φεστιβάλ Περιδίκη Τρίπολης. Τιμή Σένεκεν στην αρχαιολόγο Σταυρούλα Δρόλια για την προσφορά της στη συντήρηση και ανάδειξη των βυζαντινών μνημείων της περιοχής μας. Τιμή Σένεκεν στον αρχαιολόγο Σπύρο Κογιουμτζόγλου για την πολυετή προσφορά του στις συνανασταυτικές έρευνες του καστριού Δολύχης και για τη διαρκή παρουσία του στο Φεστιβάλ Περιδίκη Τρίπολης. Τιμή Σένεκεν στην Δημοτική Χοροδία Λιτοχώρου Ιωάννη Σεκελαρίδης για την παρουσία της στο 4ο Φεστιβάλ Περιδίκη Τρίπολης, Πολιτιστικός Σύλλογος Δολύχης Τριπολίτικα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.